Τι κρύβεται στη σελήνη, μύθοι και αποδείξεις. Μία πολύ παλιά σουδανική παράδοση της φυλής Σιλούκ αναφέρει: τον παλιό καιρό οι άνθρωποι ανέβαιναν στο φεγγάρι από κάποιο ανηφορικό δρόμο, αλλά μετά κουράστηκαν και δεν μπορούσαν να τα ανέβουν. Τα Ινδικά χειρόγραφα αναφέρουν ότι οι Έλληνες θεοί πολέμησαν εναντίον των κατοίκων της Σελήνης και των συμμάχων της. Οι Έλληνες φιλόσοφοι γνώριζαν πάρα πολλά για τη Σελήνη. Ο Σωκράτης τη χαρακτηρίζει μεγάλη κούφια σφαίρα που στο εσωτερικό της υπάρχουν θάλασσες και στεριές και κατοικούν άνθρωποι σαν εμάς. Αυτά αναφέρει ο Ξενοφάνης για τον δασκαλό του. Αυτά που έλεγε ο Σωκράτης τα υποστηρίζουν και σύγχρονοι αστρονόμοι. Ο Έλληνας θεός Ορφέας, γιος του Απόλλωνα, ο πιο τακτικός ταξιδιώτης στη Σελήνη και του Συρίου, μας λέει: η Σελήνη έχει βουνά, πολιτείες και σπίτια. Η επιφάνειά της είναι έδαφος όπως της γης και κατοικείται από θεϊκούς κατοίκους. Τις πληροφορίες αυτές μας τις δίνουν Πλούταρχος και Διογέννης ο Λαέρτιος. Ο Ορφέας γνώριζε το σεληνιακό ημερολόγιο των 12 μηνών και τις φάσεις της σελήνης. Μιλάει για περιστροφή της γης γύρω από τον ήλιο, τις εύκρατες, τροπικές και πολικές ζώνες της γης, τις εκλήψεις της σελήνης, τα ηλιοστάσια, τις ησημερίες, τις κινήσεις των πλανητών και την παγκόσμια έλξη, και επιμένει στο θέμα των κατοίκων της σελήνης, ότι είναι αυτοί που περιπλανήθηκαν από πλανήτη σε πλανήτη. Οι τελυχίνες της Δωρόδου και οι κάβεροι της Σαμοθράκης εξαφανίστηκαν μετά τον μεγάλο κατακλυσμό. Η τεχνολογική τους εξέλιξη ήταν τέτοια που τους επέτρεπε να εγκαταλείψουν τη γη και να σωθούν στη σελήνη ή τον Άρη. Άποψη πολλών είναι ότι επέστρεψαν στη βάση τους στη σελήνη και στον Άρη αντίστοιχα. Βάσεις που χρησιμοποιήθηκαν από τους θεούς κατά τον επικισμό της γης. Ο Νονός αναφέρει ότι ο Φεάθων έκανε 30 περιστροφές γύρω από το φεγγάρι. Ταξίδεψε στην Αφροδίτη και επισκεπτόταν το βόρειο και το νότιο πόλο. Ο Διόνυσος και ο Ηρακλής πήγαν στη σελήνη και ο Ίδμων, όπως αναφέρει ο Νονός, ταξίδεψε στη σελήνη με το άρμα του που έμοιαζε με απαστράποντα κομίτη και δίνει ακριβέστατες πληροφορίες για την αθέατη πλευρά της σελήνης, κάτι που πριν λίγα χρόνια έκανε ο σύγχρονος άνθρωπος. Ο ελληνικής καταγωγής Λυκιανός από τη Σαμοσάτα της Συρίας έζησε το 120 μετά Χριστόν. Στο βιβλίο του «Αληθινή ιστορία», αν και το χαρακτηρίζει παραμύθι, εν τούτης δίνει πληροφορίες επιστημονικά απόλυτα ακριβείς, οι οποίες επαληθεύτηκαν στην εποχή μας. Τις πληροφορίες αυτές, αν δεν υπήρχαν ανάλογες εμπειρίες, ήταν αδύνατο να τις φανταστεί άνθρωπος. Πήγαινε με ένα καράβι που το πήρε ο αέρας για 7 μερόνυχτα και την 8η ημέρα έφτασε στο φεγγάρι. Τόσο κάνουν τα σύγχρονα διαστημόπλια του ανθρώπου για το φεγγάρι. Μπήκε σε ένα πηγάδι που από πάνω είχε καθρέφτες και έβλεπε όλη τη γη. Πρόκειται για υπερσύγχρονο τηλεσκόπιο που ο άνθρωπος ακόμα δεν το είχε φτιάξει, γιατί με αυτό έβλεπε τους ανθρώπους στη γη. Βασιλιάς της Σελήνης ήταν ο Ενδυμίωνας, που τον πήραν από τη γη και τον πήγαν στο φεγγάρι και τον έκαναν βασιλιά. Περιγράφει τρικινητήρια αεροπλάνα, τρικέφαλοι αλογόγυπες που πετούσαν. Περιγράφει σύγχρονες διόπτρες, έβαζαν και έβγαζαν τα μάτια τους που μπορούσε να τα φοράει ο καθένας και να βλέπουν πολύ μακριά. Περιγράφει πολεμιστές με διαστημική στολή
που είχε 2 κέρατα, κεραίες. Ο στρατός αυτός ήταν του φαέθοντα και επειδή ήταν άνθρωποι σαν εμάς και η θερμοκρασία της σελήνης μεγάλη, γι' αυτό φορούσαν τις διαστημικές στολές. Περιγράφει ταξίδια στα άστρα του ζωδιακού, καθώς και προσθαλάσσωση ίδια με αυτή των συγχρόνων κοσμοναυτών και μάλιστα στην περιοχή των Βερμούδων. Επισκέφτηκε τα νησιά των Μακάρων, Σύριος, και δεν ήθελε να φύγει αφού σε λίγα χρόνια θα γύρναγε πίσω. Τέλος, περιγράφει πόλεμο μεταξύ κατοίκων της Ελλήνης και του Συρίου, όπου έγιναν αερομαχίες και χρησιμοποιήθηκαν τρομερά όπλα και νίκησαν οι Σύριοι. Όπως φαίνεται ο Λυκιανός διάβασε κάποιο χειρόγραφο που έγραφε για όλα αυτά και για να μην καεί στην πυρά από την Ιερά Εξέταση τα ονόμασε παραμύθι. Η δίδυμη αδελφή του Απόλλωνα, η Άρτεμη, χρημάτισε βασίλισσα της Ελλήνης. Ο Πυθαγόρας, γιος του Απόλλωνα κατά μία παράδοση, επέμενε ότι η σελήνη κατοικείται από όντα θεϊκά, όμοια με τους ανθρώπους της γης. Ο Πυθαγόρας αφηγείται επίσης ότι έκανε στροφές γύρω από τη σελήνη με τα αστρόπλια των θεών που κατοικούσαν στο φεγγάρι και με τα όντα αυτά είχε δημιουργήσει φιλία, ενώ αναφέρει ότι η σεληνιακή ημέρα είναι 15 φορές μεγαλύτερη από της γης, όπως και είναι. Ο Αριστοτέλης αναφέρει ότι όπως άκουσε από μαρτυρίες, πολλές φορές ο Πυθαγόρας μπορούσε την ίδια στιγμή να βρίσκεται σε 2 διαφορετικά μέρη, ιδιότητα που έχει μόνο το ηλεκτρόνιο του ατόμου, και έκανε ταξίδια στον Άδη ακολουθώντας τη διαδρομή του Προμηθέα. Ο Πυθαγόρας μπορούσε να αιωρείται και να γίνεται αόρατος ή να βρίσκεται ταυτόχρονα σε 2 μέρη. Τον δίδαξε ο Απόλλωνας, όπως τον Αριστέα και τον ιερέα του Άβαρη. Οι θεϊκοί κάτοικοι της Σελήνης είναι πιο ψηλοί από τους κάτοικους της γης, ξανθοί και πολύ όμορφοι. Όλες οι γνώσεις του Πυθαγόρα, μαθηματικά, μουσική, γεωμετρία, φυσική, είναι δοτές γνώσεις που πήρε από τους ουράνιους με τους οποίους είχε συνεχή επαφή. Το 1950, σε ναό των Μάγια στο Μεξικό, βρέθηκε χάρτης της αθέατης πλευράς της Ελλήνης, ο οποίος αποδείχθηκε απόλυτα ακριβής, συγκρινόμενος με τους πρόσφατους που έφεραν τα διαπιστημόπλια. Η πρώτη χαρτογράφηση της αθέατης πλευράς της Ελλήνης από τον άνθρωπο έγινε την 7 Δεκάτου το 1959. Επομένως, ο παλιός χάρτης βρέθηκε στη γη από επίσκεψη γήινων στο φεγγάρι ή από επίσκεψη εξωγήινων στη γη. Η σελήνη, σύμφωνα με τα σανκριτικά κείμενα και την Ινδουιστική θρησκεία, σε κάποια απότατη εποχή δεν υπήρχε σαν δορυφόρος της γης. Αργότερα η γη είχε 3 δορυφόρους. Την εποχή που η γη δεν είχε δορυφόρους, οι άνθρωποι είχαν ανάστημα ύψους 1,20 ή 1,50 μέτρα. Όταν είχε 3 δορυφόρους, τότε οι άνθρωποι είχαν ανάστημα 2,50 έως 12 μέτρα. Και τέλος, με έναν δορυφόρο έχουν το ύψος του σημερινού ανθρώπου, 1,60 έως 2 μέτρα, λόγω βαρύτητας. Η σελήνη, σαν ουράνιο σώμα, ασκεί σημαντική επίδραση σε όλες τις εκδηλώσεις της γης. Παλήριες, βαρυτικά και ελεκτικά φαινόμενα, αυξομοιώσεις του ηλεκτρικού δυναμικού, αυξήσεις δέντρων, αναστάτωση οργανισμών, κρίση αιμορραγιών και έντονος εμπειριασμός αθλητών και μοναχικών ανθρώπων. Το 1957, ο Τζόνς, διευθυντής του αστεροσκοπείου Greenwich, απέκλειε με επιστημονικά επιχειρήματα την περίπτωση
να πατήσει ο άνθρωπος το πόδι του στο φεγγάρι, διότι δεν θα μπορούσε ποτέ να ξεφύγει από την έλξη της γης. Διαψεύθηκε πανηγυρικά μετά από 12 χρόνια. Στην επιστήμη δεν υπάρχει τίποτα αδύνατο. Την εκδοχή δημιουργίας γης και σελήνης ταυτόχρονα πρέπει να την αποκλείσουμε, γιατί η πυκνότητα της γης είναι 5,5 και της σελήνης 3,3. Η ηλικία των πετρωμάτων που έφερναν οι αποστολές του Απόλλωνα από τη σελήνη παρουσιάζουν ηλικιακά που κυμαίνονται από 7 ή 20 δισεκατομμύρια χρόνια, ενώ της γης είναι 4,5 και του ηλιακού συστήματος 5 δισεκατομμύρια χρόνια. Στο Αγγλικό Γεωλογικό Εργαστήριο ο Μωρό διαπίστωσε ότι μία σεληνιακή πέτρα εκμηδένιζε τη βαρύτητα. Η σελήνη είναι ένας άγνωστος επισκέπτης ταξιδευτής του διαστήματος. Τα πετρώματα της επιφάνειας της σελήνης είναι θόριο, ζυρκόνιο, τιτάνιο, χρώμιο, πυρίτιδο, αλουμίνιο, σίδηρο, μαγνήσιο και ασβέστιο. Βρέθηκαν δε με τέτοιο τρόμο διατεταγμένα και σε τόσο μεγάλες ποσότητες, σαν να τοποθετήθηκαν από κάποιον που ήθελε να εξασφαλίσει προστασία από τις κοσμικές ακτινοβολίες και πτώση μετεωριτών. Η γεωχημική σύσταση των πετρωμάτων δεν μοιάζει με αυτά της γης, ενώ τα πετρώματα πυροξενομαγανίτη, σίδηρο ψευδοδρουκίτη και τιτανιούχου, πικοτίτη είναι άγνωστα στη γη. Πράγμα που φανερώνει ότι η γη και η σελήνη δεν έχουν γεωλογική συγγένεια. Αν η σελήνη είχε αποσπαστεί από τη γη, όπως υποστηρίζει μία εκδοχή, θα έπρεπε να είχε αυτή τη χημική σύσταση και αυτή τη πυκνότητα ή έστω υπόγεια νερά. Αλλά η σελήνη δεν φαίνεται να είχε ποτέ νερό. Το να εχμαλωτίστηκε η σελήνη από τη γη πρέπει να αποκλειστεί, γιατί αντίκειται στους νόμους της ουράνιας μηχανικής. Λόγω των τεραστίων τριβών η σελήνη θα αναφλεγόταν. Οι κρατήρες της σελήνης δεν είναι ηφαιστειογενείς, αλλά προέρχονται από πτώσεις μετεωριτών. Ηφαιστειακά η σελήνη είναι νεκρή εδώ και 3 δισεκατομμύρια χρόνια. Γεγονός ανεξήγητο σε συσχετισμό με τη γη. Οι κρατήρες έχουν μεγαλύτερο πλάτος, 150 χιλιόμετρα, και βάθος μέχρι 6 χιλιόμετρα. Φαινόμενο που δημιουργεί απορίες. Τι υπάρχει μετά το βάθος αυτό? Ο φλοιός της σελήνης έχει πάχος μόλις 40 χιλιόμετρα και θα έπρεπε να έχει ενεργά ηφαίστεια εάν η κατάσταση του εσωτερικού ήταν διάπειρη. Εάν κρίνουμε από την ηλικία της, θα έπρεπε να είχε ψυχθεί τελείως σε συνάρτηση με τις διαστάσεις και ο φλοιός της θα έπρεπε να ισούται με την ακτίνα της. Τα 40 χιλιόμετρα του φλοιού της επιβεβαιώνουν ότι είναι τεχνικό περίβλημα και όχι φυσικό, αποτέλεσμα λόγω ψήξεως της αρχικής πυρακτωμένης μάζας. Με απλές μαθηματικές σκέψεις, αν κρίνουμε από τη διάμετρη των κρατήρων, την ταχύτητα των μετεωριτών και την πυκνότητα της σελήνης, θα πρέπει οι κρατήρες της σελήνης να είχαν βάθος ίσως με το πάχος του φλοιού, ενώ έχουν μόνο 6 χιλιόμετρα, που σημαίνει ότι κάποιο πανίσχυρο υλικό εμποδίζει την παρατέρα εισχώρηση των μετεωριτών και επομένως η επιφανειακή διάταξη των πετρωμάτων δεν είναι τυχαία. Η σελήνη σαν ουράνιο σώμα χαρακτηρίζεται από τους επιστήμονες αστρική ανομαλία, γιατί η απόστασή της από τη γη είναι πολύ μεγάλη για δορυφόρο. Είναι ο μεγαλύτερος δορυφόρος του ηλιακού συστήματος. Ο φωτεινός της δίσκος είναι ίσως με αυτόν του ηλίου, η τροχιά της κυκλική. Περίεργο φαινόμενο για δορυφόρο,
ενώ το φαινόμενο των εκλήψεων είναι το μοναδικό φαινόμενο στο ηλιακό μας σύστημα. Ο ήλιος ελκύει τη σελήνη με διπλάσια δύναμη από τη γη και θα έπρεπε λογικά να την αποσπάσει. Κάτι τέτοιο όμως δεν συμβαίνει, αλλά και κατά τρόπο μυστήριο η τροχιά διορθώνεται όταν υπάρχουν αποκλίσεις, σαν κάποιο κοσμικό χέρι να επεμβαίνει όταν απαιτείται. Με βάση τις παραπάνω ιδιαιτερότητες, ο Αυστριακός καθηγητής Χόμπιρκερ είπε: «Η σελήνη είναι ο επισκέπτης του διαστήματος». Οι Ρώσοι καθηγητές Μιχαήλ Μπάζιλ και Αλεξάνδρ Σερμπακόφ της Ρωσικής Ακαδημίας Επιστημών και αυτοί, με βάση όλα τα παράδοξα της σελήνης, είπαν: «Υπάρχουν στοιχεία που πείθουν ότι η σελήνη είναι κούφιο και έργο νοήμων όνιων που κατοικούν στο εσωτερικό της. Είναι ένα διαστημόπλιο που κατασκευάστηκε να ταξιδεύει στο διάστημα για εκατομμύρια χρόνια. Ποιοι το έφτιαξαν και από πού έρχεται γνωρίζουμε?» Με τις παραπάνω απόψεις συμφωνούν και ο αστρονόμος της NASA Μακδόναλντ και ο Άγγλος συναδελφός του Βέλκινς. Με την αποστολή Απόλλων 11 και 12 εκατέστησαν υπερευαίσθητους σεισμογράφους στη θάλασσα της Γαλήνης και στη θάλασσα των Καταιγίδων, αντίστοιχα προκειμένου να μελετήσουν σεισμικά φαινόμενα της σελήνης. Όταν η σεληνάκατος Απόλλων 12 επέστρεψε στο διαστημόπλιο, την άφησαν να πέσει στην επιφάνεια της σελήνης σε απόσταση 65 χιλιόμετρων μακριά από το σεισμογράφο και προς κατάπληξη όλων παρουσιάστηκε ένα μη αναμενόμενο φαινόμενο. Οι παλμικές δονήσεις της σύγκρουσης, που μεταδίδονταν με απίστευτη ταχύτητα των 10 χιλιόμετρων το δευτερόλεπτο, αυξήθηκαν προοδευτικά, έφτασαν σε μία μέγιστη τιμή και μετά έσβησαν. Η ταχύτητα του ήχου της επιφάνειας της θάλασσας είναι 1200 μέτρα το δευτερόλεπτο. Το φαινόμενο κράτησε μία ώρα και θύμιζε χτύπους καμπάνας. Οι χτύποι στη καμπάνα θα διαρκούσαν λιγότερο από μισή ώρα. Η αποστολή του Απόλλων 13 με μία μικρή ποσότητα εκρηκτικών πυροδότησε και προκάλεσε αρμονικές δονήσεις που κράτησαν 3 ως 3,5 ώρες και η NASA αρκίστηκε να πει: «Κάτι περίεργο συμβαίνει στο εσωτερικό της σελήνης», για να έχουμε αυτή την αρμονικότητα με την οποία μπορούμε να συντονίσουμε τα ρολόγια μας. Η αποστολή του Απόλλων 14 προκάλεσε και αυτή δονήσεις και η NASA είπε: «Οι πιθανότητες να είναι κούφια η σελήνη είναι πολύ μεγάλες». Εκτός από τις τεχνικές δονήσεις που προκάλεσαν οι άνθρωποι, διαπιστώθηκαν δονήσεις σε βάθος 800 χιλιόμετρων που δεν ξεπέρασαν τη βαθμίδα 2 της κλίμακα Ρίχτερ. Ήταν απόλυτα αρμονικές, φαινόμενο που επιβεβαιώνει και η άποψη ότι η σελήνη είναι κούφια και ενδέχεται να είναι κατοικημένη. Οι δονήσεις αυτές επαναλαμβανόταν σε τακτικά χρονικά διαστήματα, μία φορά το μήνα και με την ίδια ένταση πάντα. Οι Times της Νέας Υόρκης έγραψαν τον Απρίλιο του 1976 ότι ένας στους 5 σεισμογράφους που τοποθέτησε ο Απόλλων 14 εργάστηκε κανονικά μέχρι το Μάρτιο του 1975 και κατόπιν σήγησε. Το περίεργο είναι ότι μετά από ένα μήνα σιγής λειτουργήσε ξανά και κανονικά. Επίσης, ένα άλλο μηχάνημα που είχε σιγήσει για 4 ολόκληρα χρόνια λόγω υπερβολικής ζέστης της σεληνιακής επιφάνειας άρχισε και αυτό να λειτουργεί κανονικά για πρώτη φορά μαζί με το προηγούμενο, αν και δεν ήταν συνδεδεμένα μεταξύ τους. Ο Απόλλων 16, κατά τη διάρκεια του ταξιδιού του προς τη σελήνη, έχασε ξαφνικά το αυτόματο έλεγχο της πορείας χωρίς εξήγηση και χωρίς εξήγηση τον επανήβρε ξαφνικά.
Στο εσωτερικό του κρατήρα Ranger, το διαστημόπλιο Ranger 7 τράβηξε από απόσταση 5 χιλιόμετρων μία φωτογραφία λίγο πριν πέσει στη σελήνη. Η φωτογραφία παρουσίαζε μία σειρά από παράξενα αντικείμενα που η NASA τα χαρακτήρισε πέτρες, ενώ διάφοροι ερευνητές μίλησαν για άτια. Τον Φεβρουάριο του 1973, το σοβιετικό Lunghond 2 στη θάλασσα της Γαλήνης βρήκε μία μεταλλική πλάκα μήκους 1 μέτρου, ασυνήθους στην υπνότητας και πολύ μικρής ηλικίας. Στην ίδια αυτή θάλασσα παρατηρήθηκαν πυραμίδες, στην ίδια ακριβώς διάταξη με τις πυραμίδες της Αιγύπτου, όπως υποστηρίζει ο Ρώσος επιστήμονας Αλεξάνδρ Αβράμοφ. Γιατί η NASA προσελήνωσε πολλές από τις αποστολές της στη θάλασσα της Γαλήνης? Μήπως κάποιο μυστικό την υποχρέωσε σε αυτή την απόφαση? Τα διαστημόπλια Λούνα 9 και Όμπιρτεν 2 φωτογράφησαν 8 ορελίσκους όμοιους με αυτούς της Κλεοπάτρας στην Αίγυπτο, ύψος ουρανοξύστη. Σε φωτογραφίες που πάρθηκαν από τα διαστημόπλια και χαρακτηρίστηκαν απόρριτες, φαίνεται ένας φωτεινός συμμετρικός σταυρός. Εμφανίστηκε ξαφνικά και ξαφνικά χάθηκε. Παρακάτω παραθέτουμε διάφορες αστρονομικές παρατηρήσεις που κατά καιρούς κατέγραψαν διάφορα περίεργα φαινόμενα στην επιφάνεια της σελήνης. 11 Τρίτου του 1587 οι αστρονόμοι της εποχής παρατηρούν με γυμνό μάτι ένα λαμπρό αστέρι πάνω στο φεγγάρι ανάμεσα στα δύο άκρα του ηλιακού μηνίσκου. 12 Εντεκάτου του 1671 παρατηρείται στην επιφάνεια της σελήνης ένα λευκό σύννεφο, αν και η σελήνη δεν έχει σύννεφα. Το 1783 και 1784 παρατηρούνται σε τακτικά χρονικά διαστήματα κινούμενα φώτα στη σεληνιακή επιφάνεια. Το 1794 ένα περίεργο αντικείμενο πετούσε πάνω από τη σελήνη. 7 Ενάτου του 1800 οι Γάλλοι αστρονόμοι παρατηρούν κατά τη διάρκεια μιας έκλειψης σειρά από κινούμενα φώτα που αλλάζουν συνεχώς σχηματισμούς και αφού ευθυγραμμίστηκαν εξαφανίστηκαν. 4, 5, 6 και 7 Δευτέρου του 1821 Α, 6 Πέμπτου του 1821, 11 Εβδόμου του 1821, 28 και 29 Εντεκάτου του 1821. Στις παραπάνω ημερομηνίες, σχεδόν σε όλη τη διάρκεια του 1821, οι αστρονόμοι παρατηρούν πλήθος από ανεξήγητα φώτα να κινούνται στην επιφάνεια της σελήνης και μετά από ορισμένους σχηματισμούς που πήραν, εξαφανίστηκαν. 22 Πρέτου του 1825, 12 Τετάρτου του 1826, 7 Τρίτου του 1826, 22 Δεκάτου του 1835. Σε όλες τις παραπλεύρο ημερομηνίες παρατηρήθηκε μεγάλη δραστηριότητα φωτεινών αντικειμένων με σημείο αναφοράς γύρω και μέσα από τη θάλασσα των κρίσεων. Αρχές του 1860, 16 του 1866, 7 Πέμπτου του 1867, όλο το 1869. Καθ' όλη τη διάρκεια του 1860 παρατηρείται μεγάλη δραστηριότητα φωτεινών αντικειμένων στην επιφάνεια της σελήνης και ιδιαίτερη έξαρση στις παραπάνω ημερομηνίες που παρατηρήθηκαν και χαρτογραφήθηκαν κονικές κατασκευές μέσα και έξω από το κρατήριο του Λινέ, ο οποίος είχε βάθος 360 μέτρα και διάμετρο 10 χιλιόμετρα. Οι αστρονόμοι έμειναν άφωνοι όταν 5 χρόνια αργότερα διαπίστωσαν ότι ο κρατήρας είχε εξαφανιστεί. Όλο το 1871 παρατηρούνται
πάνω από 1500 φωτεινά αντικείμενα στην επιφάνεια της σελήνης με συχνότητα εμφανίσεως καθημερινά. 5 Δευτέρου του 1877. Στο κρατήρα Εύδοξος φαίνεται για πολλές μέρες μια φωτεινή γραμμή μεγάλου μήκους. 21 Τρίτου του 1877 και 4 Πέμπτου του 1877 το εσωτερικό του κρατήρα Πρόκλος είναι κατάφωτο από πάρα πολλά κινούμενα φώτα. Όλο το 1879, το έτος αυτός, έχουμε πλήθος εμφανίσεως φωτεινών αντικειμένων στην επιφάνεια της σελήνης. Ο κρατήρας του Ιγνίνου παρουσιάζει φωτεινότητα, σαν να φωτιζόταν από κάποια πηγή φωτός. Ενώ έξω από αυτά, φωτεινά αντικείμενα άλλαζαν συνέχεια σχηματισμούς. Στον κρατήρα Φραγκοστόριος φάνηκε ένας φωτεινός κύκλος που στη συνέχεια πήρε σχήμα κόνου. Πριν το 1879 δεν υπήρχε καμία κονική κατασκευή, ενώ σήμερα οι κονικές κατασκευές ξεπερνούν τις 1000. 23 Πρώτου του 1880. Φωτεινές γραμμές αναβόσβηναν επί αρκετές ώρες στην επιφάνεια της σελήνης, σαν να γινόταν σινιάλο. 4 Εβδόμου του 1881. 2 πυραμιδοειδείς φωτεινές προεξοχές παρατηρήθηκαν στο σεληνιακό ορίζοντα. 8 Πέμπτου του 1881. Περίπου 1000 φωτεινές δέσμες φάνηκαν στη θάλασσα των Κρίσεων. Στο ίδιο σημείο εντοπίστηκε αργότερα μία γέφυρα, η οποία μετά από αρκετά χρόνια εξαφανίστηκε. 24 Τετάρτου του 1822. Παρατηρείται μεγάλος αριθμός κινούμενων αντικειμένων στο κρατήρα Αριστοτέλης. 26 Τρίτου του 1882. Στην θάλασσα των Κρίσεων παρουσιάζονται αμέτρητα φωτεινά αντικείμενα διαφόρων σχηματισμών. 23 Εντεκάτου του 1887. Μια κοκκινοπίσκια παρατηρείται στο κρατήρα Πλάτων. 15 Εβδόμου του 1888. Παρατηρείται ξαφνικά ένα φωτεινό στίγμα στην επιφάνεια της σελήνης, 10 φορές φωτεινότερο από πριν. Προσεληνώθηκε στις Σεληνιακές Άλπες. Περίμενε 20 λεπτά και μετά χάθηκε. Στο σημείο προσεληνώσεως έμεινε μια περιφέρεια που άλλαζε συνέχεια χρώματα. 19 του 1889. Στο κρατήρα του Πλίνιου φάνηκε ένα κυκλικό φως με στίγμα στο κέντρο. 7 Εντεκάτου του 1891. Φωτεινές γραμμές αναβόσβηναν σαν σινιάλο για αρκετές ώρες στην επιφάνεια της σελήνης. 1892, 1896, 1899. Καθ' όλη τη διάρκεια των ετών αυτών παρατηρείται μεγάλος αριθμός κινούμενων φωτών στην επιφάνεια της σελήνης. 23 Τετάρτου του 1915. Μία φωτεινή ακτίνα παρατηρείται στο κρατήρα Κλάβιου. 15 Πρώτου του 1915. 7 φωτεινά αντικείμενα σχημάτιζαν το ελληνικό γράμμα Γ στην επιφάνεια της σελήνης. 10 Δεκάτου το 1916. Ένα φωτεινό τρίγωνο παρατηρείται στο κρατήρα Πλάτωνα. Από το 1922 έως το 1980 έχουν παρατηρηθεί στην επιφάνεια της σελήνης πάνω από 200 θόλοι διαμέτρου 250 με 300 μέτρων που κινούνταν και άλλαζαν θέση. Πιθανόν επιφανειακές κατασκευές τύπου ιγκλού, λιώμενες και προκατασκευασμένες. 14 Έκτου του 1940. 2 φωτεινές στήλες παρατηρούνται στο κρατήρα Πλάτωνα. 7 Τετάρτου του 1944. Παρατηρείται ανεξήγητη λάμψη στην επιφάνεια της σελήνης. 19 Δεκάτου του 1945. 3 έντονα φώτα παρατηρούνται στο τείχος του Δαρβίνου. Από το 1950
Έως το 1960 παρατηρήθηκαν κονικές κατασκευές που πολλαπλασιαζόταν κατά συνήθιστον τρόπο, αφού το 1865 υπήρχαν 2, σήμερα υπάρχουν πάνω από 1000. 7 Τρίτου του 1950 φωτογραφίζονται κινούμενα φώτα στην επιφάνεια της σελήνης. 18 Ενάτου του 1953 κάτι σαν νησί υψώθηκε πάνω από την επιφάνεια της σελήνης. 8 Ενάτου του 1955 2 λάμψεις παρατηρήθηκαν στην περιοχή του Ταύρου. 24 Πέμπτου του 1955 μία στραπή παρατηρείται στο νότιο πόλο της σελήνης. 18 Τρίτου του 1958 οι Άγγλοι αστρονόμοι, ο Νίλ και ο Χιπίπα Βέλτσκινς παρατηρούν μία γέφυρα στην επιφάνεια της σελήνης, η οποία μετά από μέρες ξεφανίστηκε. 29 Ενάτου του 1958 στην επιφάνεια της σελήνης παρατηρούνται φωτεινά γραμμικά σύμβολα σαν γράμματα της αλφαβήτου. 3 Ενδεκάτου του 1958 παρατηρούνται κινούμενα φώτα και απελευθέρωση αερίων στην επιφάνεια της σελήνης, ενώ ένα κόκκινο φως κινείται πολύ αργά. 5 Ενδεκάτου του 1959 φώτα αναβόσβηναν σαν σινιάλο για πολλή ώρα. 17 Ενδεκάτου του 1959 ένα φωτεινό αντικείμενο αναβόσβηνε στο κρατήρα του Πλάτωνα. 13 Ενάτου του 1959 φωτογραφήθηκαν 2 φωτεινά αντικείμενα που έφευγαν από την επιφάνεια της σελήνης με μεγάλη ταχύτητα, ενώ ένα φωτεινό σύννεφο ήταν πάνω από την περιοχή του Λιτρόφ. Η σελήνη δεν έχει σύννεφα. Το 1960 η σκοτεινή πλευρά του κρατήρα Βιτέλο φωτιζόταν επί 5 λεπτά. Το 1961 5 φωτεινά αντικείμενα αναβόσβηναν και έφευγαν από την επιφάνεια της σελήνης. Με την απομάκρυσή τους παρατηρήθηκε απελευθέρωση αερίων. 21 Έκτου του 1964 μία μαύρη σκιά κινείται στο νότιο ημισφαίριο της σελήνης. 3 Εβδόμου του 1965 για 70 λεπτά στην περιοχή του Αριστάρχου παρατηρούνται φωτεινές αναλαμπές. 6 Εβδόμου 8 Ογδόου του 1965 και τις 3 μέρες συνέχεια μία ισχυρή ακτίνα εκπέμπεται από την επιφάνεια της σελήνης προς άγνωστη κατεύθυνση. Μάρτιος του 1966 μεγάλος αριθμός φωτεινών αντικειμένων σε όλη την επιφάνεια. 25 Ενάτου του 1966 και 25 Δεκάτου του 1966 παρατηρείται ασυνήθις αριθμός φωτεινών λάμψεων στο κρατήρα του Πλάτωνα και στην περιοχή Γκασέντι για 1 ώρα. 4 Δευτέρου του 1966 το σοβιετικό διαστημόπλαιο Λούνα 9 φωτογραφίζεται στη θάλασσα των καταιγίδων. Πυργοειδείς κατασκευές διατεταγμένες σε ευθείες γραμμές. 11 Ενάτου του 1967 ένα μαύρο σύννεφο με κόκκινο περίγραμμα παρατηρήθηκε στη θάλασσα της Γαλήνης. 24 Δεκάτου του 1968 ο Απόλλων 8 περιστρέφεται γύρω από τη σελήνη. Οι αστροναύτες είδαν ένα περίεργο άτια και το φωτογράφησαν. Είχε επιφάνεια 16 τετραγωνικά χιλιόμετρα, 4.000 μέτρα επί 4.000. 22 Πέμπτου του 1969 ο Απόλλων 10 περιστρεφόταν γύρω από τη σελήνη και η σεληνάκατος πήγαινε για προσελήνωση, ενώ απήχε από το έδαφος 7.200 μέτρα. Ένα άτια από την επιφάνεια της σελήνης σηκώθηκε κάθετα και πήγε και την συνάντησε. Οι αστροναύτες το φωτογράφησαν και το κινηματογράφησαν. 16 Εβδόμου του 1969
όταν ο Απόλλων 11 κατευθυνόταν προς τη Σελήνη. Ένα άτια πήγε και τον συνάντησε και τον συνόδευσε μέχρι τη Σελήνη. 19 Εβδόμου του 1969, όταν η Σεληνάκατος του Απόλλων 11 προσεληνώθηκε, συνοδεύονταν από δύο μεγάλα άτια, τα οποία κινηματογραφήθηκαν από τους αστροναύτες. Τα δύο άτια φεύγοντας πολλαπλασίασαν τη φωτεινότητά τους. Αργότερα εμφανίστηκε ένα πολύ μεγάλο άτια και το συνόδευαν 10 μικρότερα. Τέλος, ο Απόλλων 17 φωτογράφησε και αυτός δύο άτια κατά τη διαδρομή του προς την Σελήνη. Οι κρατήρες Λινναίου, Βόξου, Μίστερ έχουν γίνει εστίες συγκεντρώσεων φωτεινών αντικειμένων. Ο κρατήρας του Αριστάρχου είναι ο πιο ενιγματικός και συγκεντρώνει τις πιο πολλές πιθανότητες να υπάρχουν σε αυτόν εισόδοι για το εσωτερικό της Σελήνης. Ομάδες επιστημόνων που συνεργάστηκαν ανεξάρτητα από την NASA υπολογίζουν καταμετρημένες περιπτώσεις εμφανίσεων φωτών και αντικειμένων στην επιφάνεια της Σελήνης, πάνω από 1000 περιπτώσεις. Κατά τη διάρκεια του ερευνητικού προγράμματος Απόλλων, η NASA κατέγραψε πάνω από 2.000 περιπτώσεις εμφανίσεων φωτών στην επιφάνεια της Σελήνης. Όπως επίσης παρατήρησε και ένα τεράστιο μαύρο σώμα μήκους 250.000 μέτρων και πλάτους 50.000 μέτρων, που πετούσε πάνω από τη Σελήνη. Ο αστροφυσικός Dr. Morris Jessup του Πανεπιστημίου του Μίσιγκα, λίγο πριν τον αυτοκτονήσουν, δήλωνε: «Όλα τα φώτα κατευθύνονται από λογικά όντα που εξυπηρετούν κάποια σκοπιμότητα άγνωστη σε εμάς. Οι κατασκευές που παρατηρούνται στην επιφάνεια της Σελήνης και έχουν εμφανιστεί τα τελευταία 200 χρόνια είναι έργο νοήμων όντων που έχουν βάση στο εσωτερικό της Σελήνης. Δεν υπάρχει περίπτωση τα παραπάνω φαινόμενα να είναι οφθαλμαπάτες, γιατί οι φωτογραφικοί φακοί δεν παθαίνουν παραισθήσεις και φωτογραφίζουν μόνο υπαρκτά αντικείμενα. Το φεγγάρι δεν είναι νεκρό. Είναι ένα κοσμικό εργαστήριο νοήμων όντων, τους σκοπούς των οποίων γνωρίζουν οι ηθήνοντες των ΙΠΑ και δεν τους αποκαλύπτουν. Εκείνο που δημιουργεί σκέψεις είναι ο θόρυβος που έχει γίνει για τις αποστολές της Σελήνη. Έγιναν αστρονομικά έξοδα, τοποθετήθηκαν επιστημονικά όργανα στην επιφάνεια της Σελήνης και οχήματα έρευνας του δορυφόρου μας. Γιατί όλα αυτά? Για μια ανθρώπινη περιέργεια και ματαιοδοξία? Γιατί αυτή η εκνευριστική σιωπή μετά την ολοκλήρωση του διαστημικού προγράμματος Απόλλων? Γιατί και οι Ρώσοι σταμάτησαν ξαφνικά το πρόγραμμά τους σε μια στιγμή που το ταξίδι στη Σελήνη θα ενίσχυε το γοητρό τους? Το φεγγάρι ξεχάστηκε, παραμένει σιωπηλό για να εμπνέει τους ερωτευμένους και τους ποιητές. Τι συμβαίνει? Και ξαφνικά, χωρίς τίποτα να δικαιολογεί, τις 12 Δεκάτου του 1996, η NASA ανακοινώνει στα τηλεοπτικά μέσα: μπορεί να υπάρχει ζωή στη Σελήνη. Εάν σας άρεσε το βίντεο, παρακαλούμε κάντε εγγραφή.